Έφυγα για λίγο και ξαναγύρισα πάλι εδώ και θέλω να γεράσω σε αυτό το χωριό γιατί το αγαπάω πάρα πολύ. Είμαστε στην πλατεία της Κυψέλης. Βρισκόμαστε σε μια ταβέρνο ψισταριά που οικογενειακή, η οποία υπήρχε από το 1991. Κρίση, κόσμος δεν υπήρχε, ξενοδοχεία δεν είχαν κόσμο, πελάτες για φαγητό ήταν πολύ λίγοι. Το χωριό είχε άλλες ανάγκες. Οικογενειακή επιχείρηση, ο πατέρας μου, ο αδερφός μου, 14 άτομα οικογένεια. Δεν μπόρεσε να κρατηθεί. Όταν έχεις 4 παιδιά και είσαι Τζουμέρκα, πρέπει να ζήσεις από κάτι ουσιαστικό. Δεν είναι δυνατόν σε ένα χωριό που μοιράζεσαι κάποιους κατοίκους που βγαίνουν στα καφενεία να προσπαθείς τώρα μοιράζοντας τσίπουρα το βράδυ ή το μεσημέρι να κάθεσαι όλη την ημέρα εδώ, περιμένοντας να περάσει άνθρωπος ο οποίος δεν περνάει. Άρα, λόγω κρίσης και επειδή δεν έβγαινε και μεροκάματο, σκέφτηκες ότι πρέπει να κάνεις κάτι διαφορετικό. Το εγκατέλειψα, το άφησα και ασχολούμαι με τα μελίσια πιο σοβαρά και με τα μύρτιλα. Και λίγο πολύ με το κομμάτι του αν μπορέσουμε να κάνουμε καμία δραστηριότητα με το βουνό. Είχε πολλά κοπάδια παλιά το χωριό. Είχε, πάρα πολλά. Τώρα. Λίγα, ελάχιστα. Δεν υπάρχει προϊόν. Όταν δεν υπάρχει προϊόν, τι να την κάνω εγώ τη φιλοσοφία και τι να την κάνω εγώ την ομορφιά του Τζουμέρκου. Αλλά πώς θα ζήσουμε χωρίς την αυτάρκεια και όταν τα χωράφια δεν αποδώσουν αυτό που μπορούν να αποδώσουν εύκολα. Θα βοηθήσω όσο μπορώ με όλες μου τις δυνάμεις και τις γνώσεις για να ξεκινήσει μια φιλοσοφία που εγώ την έχω από γεννησιμιού. Είναι ο τρόπος ζωής μου αυτός, το μοίρασμα και η συλλογικότητα. Να καταφέρουμε αυτό να το κάνουμε πράξη και να το δείξουμε σε ανθρώπους της τοπικής κοινωνίας που το έχουν ανάγκη και δεν θέλουν να καταλάβουν ότι το έχουν ανάγκη. Το καλό είναι όλο ίδιο για όλον τον κόσμο. Δηλαδή, εάν γίνουν σωστά πράγματα στην περιοχή τη δική μου και κάποιοι άνθρωποι φέρουν σοβαρά αποτελέσματα, θα με πάρουν και εμένα μαζί τους προς το σοβαρό αποτέλεσμα. Εάν εγώ στην περιοχή μου είμαι της φιλοσοφίας να ψοφήσει η γίδα του γείτονα και να χαίρομαι στην καταστροφή του άλλου, αυτή η καταστροφή δεν γίνεται να με πάρει και εμένα μαζί. Πρέπει να δούμε θετικά και να παλεύουμε για το καλό του άλλου. Γιατί θα μας πάρει μαζί του το καλό του άλλου. Όταν γύρω μας όλοι είναι ευκατάστατοι, όταν ζουν όμορφα, όταν έχουν οικονομικές αποδοχές οι οποίες είναι σοβαρές σε σχέση με αυτό που κάνουν, δεν γίνεται να μην έχουμε κέρδος και εμείς που επαντρώνουμε γενικότερα την περιοχή. Είτε ταβέρνα, είτε εργάτης, είτε μάστορας. Εάν υπάρχει η τεχνογνωσία και υπάρχει η μηχανή να αποδίδει, είμαι σίγουρος ότι θα εμφανιστούν νέα άτομα τα οποία θέλουν. Αλλά για να εμφανιστεί κάποιος πρέπει να βρει μια ζωντανή κοινωνία, πρέπει να βρει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θα δραν πάνω στο ίδιο κομμάτι, οπότε να προσθεθεί και αυτός. Δηλαδή λέμε τώρα εμείς με πολύ απλό τρόπο, άμα δεν είσαι καλά στην Αθήνα, έλα στο χωριό σου. Πώς θα έρθει ένας στο χωριό του να μείνει, πώς θα ανοίξει ένα σπίτι που είναι κλειστό, πώς θα μπει στη διαδικασία να πληρώσει ρεύμα, πώς θα μπει στη διαδικασία δηλαδή μέχρι να φυτέψει για να αποδώσει, θέλει ένα χρόνο. Πώς θα ζήσει ένας άνθρωπος ένα χρόνο. Καλά λέμε, πήγαινε στο χωριό σου. Θέλει υποστήριξη για να πάει στο χωριό. Πρέπει να τον βοηθήσει. Για να φέρω τρακτέρα πάνω στο χωριό να μου κάνει τα χωράφια, πληρώνω 25 ευρώ το όργωμα, 25 το φρεζάρισμα, άλλα 25 άμα θέλω διπλό φρεζάρισμα γιατί δεν έγινε καλά. 75 ευρώ το στρέμμα. 70 ευρώ το στρέμμα είναι αυτά που βγάζει ο αγρότης στην Ελλάδα. Στην Ολλανδία είναι 1.200 ευρώ το στρέμμα, στο 1.400 ευρώ το στρέμμα, στο Ισραήλ μέσα στην έρημο 1.200. Στην Ελλάδα, χαρά Θεού, 70. We bring our community together, both in person and online, attending our farmers, engineers, fabricators, and others who come together in support of resilient and successful farming systems. As an operating system, the FarmHack community is built on open source principles. The platform is built on Drupal, and the community and all products of it are available to and edited. Δεν δραστηριοποιούμε πολύ στα Τζουμέρκα και έχω καλούς φίλους εδώ πέρα. Στο δεμάτι κυρίως είχαμε καλλιέργειες, κυπευτικά κυρίως, αλλά ασχολούμαστε γενικά με τον τομέα του τροφίμου, της μεταποίησης, της παραγωγής και της μεταποίησης. Και με ενδιαφέρουν πάρα πολύ οι ορεινές περιοχές και η παραγωγή που μπορεί να υπάρχει σε αυτές. Επίσης, τα προβλήματα που αντιμετωπίσαμε τα 3 χρόνια που ασχοληθήκαμε με την αγροτική παραγωγή στα 1000 μέτρα υψόμετρο ήταν πάρα πολλά. Τα μηχανήματα τα οποία μπορούσαμε να βρούμε και στα οποία μπορούσαμε να έχουμε πρόσβαση πάρα πολύ λίγα, τα οποία δεν ήταν κιόλας για τη δουλειά αυτή, γιατί συνήθως τα μηχανήματα είναι για τον γκάμπο, ας πούμε, και είναι φτιαγμένα για μαζικές παραγωγές.
Οπότε ήταν μια πολύ ευτυχής στιγμή όταν γνώρισα τα παιδιά και μου είπαν ότι ασχολούνται, ας πούμε, σε τεχνολογίες, ας πούμε, που είναι ελεύθερες και μπορείς να φτιάξεις και εσύ και να φτιάξεις, ας πούμε, εργαλεία και μηχανήματα προσαρμοσμένα στη μικρή κλίμακα και σε αυτό που θέλεις να κάνεις ακριβώς, ας πούμε, στη δουλειά σου. Γιατί είδα ότι υπήρχε μια τεράστια έλλειψη πάνω σε αυτό το τομέα στην Ελλάδα και χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ σχεδόν 15 χρόνια έχω εδώ που ζω, ήρθα από την Αθήνα. Έχω μια ιδιαίτερη δραστηριότητα. Είμαι κι εγώ καταφυγιάρχης, ας το πούμε, αλλά σε πολύ μεγαλύτερο υψόμετρο. Αν εδώ χιονίζει τώρα λίγο, επάνω έχω τουλάχιστον 15-20 πόντους χιόνι. Δεν ξέρω αν θα βγω με το αυτοκίνητο επάνω. Αυτό λοιπόν προϋποθέτει ότι εγώ πρέπει να είμαι αρκετά αυτόνομος για να μπορέσω να επιβιώσω επάνω. Είτε αυτό έχει να κάνει για την προστασία του κτηρίου, είτε έχει να κάνει για τον αποχιονισμό της ευρύτερης περιοχής, της αυλής μου, για την συλλογή και την κοπή και το σκίσιμο των καυσόξυλων, 15-20 τόνους καυσόξυλα το χρόνο. Και επειδή, όπως σας είπα, η αυτονομία για μας αποτελεί βασικό στόχο, δεν είμαστε σε ένα αστικό περιβάλλον να πεταχτώ, να δω κάτι, να φέρω ένα μάστορα, ένα τεχνίτη. Πρέπει να έχουμε ποικιλία εργαλείων, μηχανημάτων και αν δεν τα έχει όλα ένας, καλό είναι να τα έχει ο φίλος του, Κωστάκης, ο Βαγγέλης και έτσι πορευόμαστε. Και ελπίζω να ανταλλάξουμε πολλές απόψεις, χρήσιμες σήμερα. Μπορεί να σας δώσουμε και εμείς καμιά ιδέα, που ξέρεις καμιά φορά. Είμαι από αυτή την περιοχή, από τα Τζουμέρκα. Δραστηριοποιούμε στον τομέα της κτηνοτροφίας. Έχω αγριογέλαδα, αρκετές δεκαετίες. Και με ενδιαφέρει πολύ αυτό το θέμα, διότι εμείς πειραματιζόμαστε μια ζωή πάνω στις πατέντες για χρησιμοποιούμε αγροτικά προϊόντα σε ζωοτροφές, τρόπους ταΐσματος, τρόπους παραγωγής, μεταφοράς, διευκόλυνσης στο κόστος εργασίας κτλ. Και έχω δει πάρα πολλά, δηλαδή, και επειδή έχω μπει και σε προγράμματα, σχέδια βελτιώσεως και αυτά και έχω επικραθεί με την έννοια ότι παίρνουμε έτοιμα προγράμματα, δεν είμαι στη βιομηχανική περιοχή. Δηλαδή το πρότυπο είναι αυτό που κάνει ο Γάλλος ή ο Βέλγος στο Ίσουμα, σε μια έκταση από εδώ μέχρι τα Γιάννενα που δεν υπάρχει φωνό. Και λένε έτσι θα το κάνεις. Ένα παράδειγμα να σας πω ότι έφτιαξε το εσωτερικό του στάβλο με κοστολόγιο πάνω από 90.000 ευρώ, το οποίο ήταν λάθος τελείως. Το οποίο με πίεσαν γιατί είχα μπει στο πρόγραμμα, ήξερα ότι είναι λάθος. Ο τρόπος διαρρύθμισης μέσα οι κολλήτες και αυτά, αλλά δεν μπορούσα να αλλάξει αυτό γιατί θα πετάσω μόνο από το πρόγραμμα. Χρεώθηκα τα λεφτά αυτά και στο τέλος έβαλα σιδεράδες και τα ξεχάσαμε όταν τελείωσε η υποχρέωση. Γιατί ήταν άσχετη. Οι αγελάδες οι γαλακτοφόρες έχουν συγκεκριμένα μέγεθος κεράτων. Τα αγριογέλαδα μπορεί να έχει ένα κέρατο 40 πόντους, τα άλλο να το έχει σπάσει. Τα άλλο να μην έχει καθόλου. Δηλαδή, άλλες πατέντες μέχρι να ανακαλύψουμε ότι βρήκαν οι Γάλλοι μετά άλλες πατέντες που είναι για άλλες ράτσες. Αλλά γενικά θέλουμε πατέντες μικρής εμβέλειας. Από ό,τι καταλαβαίνω, όταν λέτε πατέντα εδώ πιο πολύ, εννοείται κατασκευές μόνοι σας, τα δικά σας κτίρια, τα δικά σας εργαλεία, σωστά? Ναι. Αυτό λέμε. Εμείς όταν χρησιμοποιούμε τον όρο πατέντα εννοούμε... Έχουμε κάτι δικό μας, ένα εργαλείο δικό μας. Ωραία, ναι. Εμείς χρησιμοποιούμε τη λέξη και εννοούμε εργαλεία και κτίρια τα οποία είναι... όταν έχουν πατέντα δεν μπορούν να αναπαραχθούν. Δηλαδή, αν εγώ φτιάξω ένα εργαλείο αυτό και βάλω μια πατέντα πάνω σε αυτό, τότε δεν μπορεί να τα ανοίξετε εσείς να δείτε τι έχει μέσα και να φτιάξετε ένα ίδιο. Αυτό κάνει η πατέντα. Απαγορεύει την αναπαραγωγή. Θα πρέπει να πάρετε άδεια από μένα και εγώ να σας πω τόσα λεφτά για να μπορέσετε να το φτιάξετε. Όπως θα δούμε όμως εδώ πέρα, υπάρχουν άλλες κοινότητες που φτιάχνουν εργαλεία τα οποία τα χρησιμοποιούν οι ίδιοι, αλλά τα δίνουν και ελεύθερα. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι πάβει να είναι χρήσιμο για τους ίδιους. Οι εταιρείες, οι μεγάλες, σπανίως κατασκευάζουν αγροτικά μηχανήματα τα οποία προορίζονται για παραγωγούς μικρής κλίμακας. Και όταν το κάνουν, οι τεχνολογίες αυτές που παράγουν είτε είναι πολύ ακριβές και δεν μπορεί ο μικρός παραγωγός να τις αγοράσει, είτε θα πρέπει να προσαρμόσει την τεχνική της παραγωγής του πάνω στη λογική των μηχανημάτων αυτών. Πράγμα το οποίο πολλές φορές δεν φέρει και τα καλύτερα αποτελέσματα. Πάνω σε αυτό το πρόβλημα πάτησαν διάφορες κοινότητες, δύο εκ των οποίων εμείς είμαστε σε επαφή. Η μία είναι στη Γαλλία, η άλλη είναι στην Αμερική. Όπου κάποιοι παραγωγοί μικρής κλίμακας, οι οποίοι είχαν κάποια ταλέντα και πιάναν τα χέρια τους, όπως εδώ με ορισμένων από εσάς, μαζεύτηκαν και αποφάσισαν να σχεδιάσουν τα μηχανήματα για τη δικιά τους την παραγωγή μόνοι τους.
το κάνουν αυτό, όπως θα δούμε, και αρκετά επιτυχημένα. Η πρώτη από τις δύο κοινότητες που αναφέραμε είναι στη Γαλλία και ονομάζεται L'Atelier Paysan. Η δεύτερη κοινότητα ονομάζεται FarmHack και βρίσκεται στην Αμερική. Τα σχέδια από τα μηχανήματα αυτά που έχουν παράξει τα μοιράζονται ελεύθερα με όλο τον κόσμο. Δηλαδή, μπορούμε εμείς να επισκεφτούμε μία ιστοσελίδα όπου θα υπάρχει ένας κατάλογος με τα μηχανήματα που έχουν παράξει, να κατεβάσουμε τα μηχανήματα, να ακολουθήσουμε τις οδηγίες που δίνουν. Εν τέλει, μπορούμε και εμείς να παράξουμε μία τεχνολογία που έχει σχεδιαστεί από κάποιους άλλους στη Γαλλία, να την παράξουμε εμείς εδώ πέρα. Και ένα σημαντικό στοιχείο των τεχνολογιών αυτών είναι ότι ο τρόπος με τον οποίο σου δίνονται τα σχέδια και όπως έχουν σχεδιαστεί, μπορούμε εμείς να τις προσαρμόσουμε στις δικές μας ανάγκες. Όπως είπατε εσείς πριν, το παράδειγμα με τις αγελάδες με τα κέρατα, ας πούμε, εκεί μπορεί ο καθένας να το προσαρμόσει και να αλλάξει τη διάσταση, να την κάνει μεγαλύτερη, μικρότερη, βάσει της δικιάς του, ας πούμε, δραστηριότητας. Οι ανοιχτές τεχνολογίες είναι τεχνολογίες μη πατενταρισμένες, όπου μπορείς να βρεις τα σχέδιά τους κυρίως ψηφιακά, κυρίως online. Και αυτό είναι με το οποίο θα ασχοληθούμε στο project. Θέλουμε να σας δείξουμε ένα βιντεάκι το οποίο είναι με υπότιτλους για να καταλάβουμε λίγο όλα αυτά που λέμε, να τα δούμε λίγο με έναν καλύτερο τρόπο. FarmHack is a farmer-driven community to develop, document, and build tools for resilient agriculture. For the last 50 years, mainstream agricultural technology has progressed along a trajectory of bigger is better, with top-down chemical, capital, and energy-intensive machines. The kind of equipment we need is affordable, adaptable, and easy to fix. Because of the lack of such equipment in the marketplace, many of us restore and retrofit old equipment or create new tools built from scratch. We want the right tools for the job, and the job is sustainable agriculture. The FarmHack community was founded in 2010 by a group of farmers and organizers to address this need. Inspired by many individual efforts for inventive design and adaptation, we wanted to create a space for collaboration, allowing us to share skills, ideas, and designs. We wanted to team up with non-farmers who have relevant skill sets and build new relationships and manufacturing capacity in our local economies. We bring our community together both in person and online, attending our farmers, engineers, fabricators, and others who come together in support of resilient and successful farming systems. As an operating system, the FarmHack community is built on open source principles. The platform is built on Drupal, and the community and all products of it are available to and editable by all. It is horizontal exchange of information, principles, and mechanical ideas. On the website, you can contribute or learn from a forum or the tool wikis. The site works because users document the tools they've made or modified. This creates a directory of innovations and ideas to build from. Each tool is documented in the FarmHack method using links, videos, components, and schematics for works in progress or functioning prototypes. You can even offer polished products as kits for sale. Because FarmHack is an open source community whose success is driven by the needs of its users, our growing strength comes from users like you. We hope you will join the FarmHack community. Join in the spirit of open source, of mutual aid, appropriate technology, and mechanical innovation to join us in the regional manufacturing and fabrication of good tools for good farms. These are the values and tools that fit the ethics and systems of our sustainable farms and the new economy we're building together. Λοιπόν, ενδεικτικά, τώρα ψάχνοντας, ας πούμε, στα site που μπορείς να βρεις ανοιχτά σχέδια, είπαμε να παρουσιάσουμε μερικές λύσεις, ας πούμε, εφαρμογές. Οπότε, στο κομμάτι των μικρών εφαρμογών, είναι ένα εργαλείο ξεβοτανιστήρι, ας πούμε, θα έλεγα εγώ, το οποίο χρησιμοποιεί κατά βάση μια ρόδα ποδηλάτου και στη βάση μάλλον υπάρχει ένα πλαίσιο, στο οποίο αριστερά και δεξιά μπορείς να προσαρμόσεις διάφορα εξαρτήματα και αν έχεις μαρούλια, ας πούμε, να πηγαίνεις γραμμή τώρα τα μαρούλια και να ξεβοτανίζεις ή να σκαλίζεις το έδαφος. Αυτό οι εταιρείες, ας πούμε, το πουλάνε γύρω στα 300 ευρώ, 200 με 300 ευρώ. Υπάρχει και με μεταλλική ρόδα, οπότε με τη ρόδα του ποδηλάτου, ας πούμε, μπορεί να έχεις πρόβλημα γιατί να αναπηδάει η ρόδα, ας πούμε. Οπότε, αν προσθέσεις βάρος σε μια μεταλλική ρόδα, αυτό γίνεται πιο σταθερό, μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Οι Γάλλοι, αυτοί που είδαμε πριν, ας πούμε, δίνουν το σχέδιο με αναλυτικές οδηγίες, είναι ένα 15σέλιδο που λέει ακριβώς τον τρόπο που θα κόψεις το μέταλλο, τι μέταλλο θα κόψεις, πώς θα το συνδέσεις, ποιες βίδες θα βάλεις, πώς θα τις βάλεις. Εμείς περισσότερο σήμερα θα μιλήσουμε για τις δραστηριότητες που θα λάβουν χώρα εδώ στην περιοχή.
που αφορούν την ανάπτυξη τεχνολογικών λύσεων σχετικά με την αγροτική παραγωγή. Τώρα το συγκεκριμένο έργο. Η χρηματοδότηση προέρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η διάρκεια του είναι 2 έτη. Στο συγκεκριμένο έργο υπάρχουν 3 εταίροι από την Ελλάδα, 2 από την Κύπρο και 2 από την Αλβανία. Η βάση μας θα είναι ο χώρος του Πολιτιστικού Συλλόγου στο Καλέτζι. Είναι πάνω στον δρόμο, εκεί θα στήσουμε ένα εργαστήριο, μας το παραχώρησε ο Πολιτιστικός Σύλλογος, όπου ο βασικός μας εξοπλισμός θα είναι εργαλεία κοπής και επεξεργασίας μετάλλου, εργαλεία κοπής και επεξεργασίας ξύλου, θα είναι μηχανές CNC, θα εξηγήσω τι είναι. Οι μηχανές CNC είναι μηχανές ηλεκτρονικά προγραμματισμένες, όπου σχεδιάζεις κάτι στον υπολογιστή, το οποίο μετατρέπεται σε συντεταγμένες και χρησιμοποιώντας ένα μηχάνημα σου εκτυπώνει ή σου αφαιρεί ύλη, οπότε δημιουργεί ένα αποτέλεσμα. Π.χ. οι τρισδιάστατοι εκτυπωτές, ας πούμε, είναι ένα μηχάνημα CNC, ή μηχανές κοπής ξύλου, όπου π.χ. το CNC router, ας πούμε, είναι ένα μεγάλο μηχάνημα, όπου βάζεις μία πλακέτα ξύλου, προγραμματίζεις από τον υπολογιστή τις συντεταγμένες που θέλει να σου κόψει και στις κόβει με ακρίβεια. Επίσης θα έχουμε μικροεπεξεργαστές. Μικροεπεξεργαστές είναι κάποιες πλακέτες με τις οποίες μπορείς να φτιάξεις διάφορα κυκλώματα και να συνδέσεις αισθητήρες έτσι ώστε να παίρνεις διάφορες πληροφορίες και ανάλογα να στήσεις μια εφαρμογή, ένα μηχάνημα. Και ιδανικά στο εργαστήριο ο καθένας θα μπορούσε να συμβάλλει με κάποια εργαλεία που θέλει να φέρει, να δανείσει. Μελετάμε την πολιτική οικονομία, της λογικής του σχεδιάζω παγκόσμια και κατασκευάζω τοπικά. Επομένως, αυτή η λογική διαπερνά όλα τα στρώματα και όλες τις λειτουργίες των κοινωνιών. Είτε στα αστικά κέντρα, είτε στις αγροτικές περιοχές. Επομένως, μελετώντας αυτό, είναι τα λεγόμενα, ας πούμε, maker spaces, έτσι, που σημαίνει χώρος που κατασκευάζω, ο οποίος ανταποκρίνεται σε όλη την κοινωνία. Το συγκεκριμένο project που τρέχουμε είναι εστιασμένο στη λογική της παραγωγής, τουλάχιστον ως προς τον εταίρο της Ελλάδας που κάνουμε εμείς. Αλλά φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι ο χώρος δεν θα είναι ανοιχτός, όπως βλέπετε και από τον κόσμο που ήδη κάνουμε επαφή και φέρνουμε για να φτιαχτεί το puzzle, ας πούμε, της τοπικής κοινωνίας, θα μπορεί να έχει πολλές διαφορετικές χρήσεις. Απλά θα ήθελα να σημειώσω ότι σαν, ας πούμε, αποτελέσματα για να είμαστε εμείς εντάξει με το πρόγραμμα, είναι να γίνουν κάποιες λύσεις που θα μπορέσουν να τις εφαρμόσουν κάποιοι παραγωγοί. Ο χώρος θα είναι ανοιχτός και θα μπορούμε να δοκιμάσουμε και πατέντες και μικρά πράγματα και λύσεις, ας πούμε, και εργαλεία για πολλές χρήσεις. Παράλληλα όμως, εκτός του χώρου, ήθελα να πω ότι εκτός του χώρου που θα βρίσκεται στο Καλέτζι, επειδή ακριβώς θέλουμε να μεγιστοποιήσουμε τον αντίκτυπο στην περιοχή και να φτάσουμε ακόμα και στις περιοχές που είναι περισσότερο δύσβατες ή κάποια προβλήματα που υπάρχουν, ας πούμε, μπορεί κάποιος λόγω της καθημερινότητάς του να έχει ή έλλειψης χρόνου να μην μπορεί να έρθει στο χώρο που εμείς θα φτιάξουμε. Για τον λόγο αυτό σκοπεύουμε να αγοράσουμε ένα van, το οποίο θα εξοπλίσουμε με μηχανήματα που χρειάζονται για την κατασκευή αυτών των λύσεων, ώστε να πηγαίνουμε εμείς στον παραγωγό, είτε σε μέρη όπου μπορεί να είναι πιο προσβάσιμα για μια ομάδα παραγωγών και να κάνουμε επιτόπια εκεί πέρα εργαστήρια. Ιδανικά, ας πούμε, με ένα στοχευμένο, δηλαδή να πηγαίνουμε ένα τριήμερο για να πούμε ότι θα φτιάξουμε το τάδε μηχάνημα, το οποίο θα χρησιμοποιήσουν οι τοπικοί εκεί πέρα παραγωγοί. Και όχι μόνο στα Τζουμέρκα, για αρχή στην ευρύτερη περιοχή των Ιωαννίνων. Υπήρχαν και άνθρωποι που ασχολούνται με την παραγωγή ως κατά κύριο επάγγελμα αγρότες, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι βάλαν και άλλες ιδέες πάνω στην συμμετοχική δημιουργία υποδομών, εργαλείων, όπως για παράδειγμα να βοηθούν την καθημερινή διαβίωση σε ένα ορεινό περιβάλλον, ειδικά την περίοδο του χειμώνα, ή και άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν μέσα από ένα υπόβαθρο του «μ' αρέσει να μαστορεύω» και επειδή έχω εξαντλήσει το όριο των προσωπικών δυνατοτήτων, γιατί είτε πόρους δεν έχω, είτε δεν έχω το αντικείμενο και το ερέθισμα να μαστορέψω, για να μάθω κάτι παραπάνω, σκέφτηκα να έρθω σε γνωριμία με μια τέτοια ιδέα για να απελευθερώσω και λίγο και τον τρόπο που μπορώ εγώ να έρθω σε επαφή με την τεχνολογία.
αυτή είναι και η φύση του συγκεκριμένου εγχειρήματος που τρέχουμε, το ότι δεν βασιζόμαστε στα κίνητρα όπως είναι το κέρδος ή άλλα πράγματα, αλλά σε άλλες ανάγκες που έχει ο άνθρωπος, στο να συνεργαστεί, στο να συνδημιουργήσει. Και επίσης, όπως είπες, έγιναν και προτάσεις για να δοθούν λύσεις σε προβλήματα της καθημερινότητας. Ο λόγος που τέθηκαν τα ζητήματα αυτά εκεί είναι επειδή πιστεύω ότι ο κόσμος κατάλαβε ότι μέσω τη χρήση των τεχνολογιών αυτών που λέμε, μπορούμε να καλύψουμε ανάγκες οι οποίες δεν καλύπτονται από τεχνολογίες που παράγονται από μεγάλες εταιρείες, γιατί προφανώς δεν θα βγάλουν κέρδος από αυτό. Αλλά στα πλαίσια του εγχειρήματος αυτού που κάνουμε θα δίνεται και η δυνατότητα να παράξουμε τέτοιες λύσεις, που άλλωστε και ο δικός μας ο στόχος είναι να συνεργαστούμε πιο πολύ με παραγωγούς μικρής κλίμακας, γιατί αυτοί αντιμετωπίζουν τα προβλήματα αυτά. Και μάλλον το ένιωσαν αυτό και οι ίδιοι και γι' αυτό μπήκαν στη διαδικασία και μίλησαν για τέτοιου είδους δραστηριότητες που μπορούν να γίνουν. Το βασικό που θέλαμε ήταν να καταλάβει ο κόσμος το στόχο του project και όλο αυτό το συνεργατικό πνεύμα και όλο αυτό το κομμάτι που υπήρχε, που νομίζω ότι το κατάλαβαν και από μέσα στην παρουσίαση, αλλά και μετά από συζητήσεις που ακολούθησαν. Και γενικά είμαι αισιόδοξη για τη συνέχεια, γιατί νομίζω ότι όταν προχωρήσουμε δηλαδή στην υλοποίηση των λύσεων, σε πιο πρακτικά πράγματα, νομίζω ότι τότε θα είναι ακόμα μεγαλύτερη συμμετοχή και ο κόσμος θα. Δηλαδή, επειδή έχει συνηθίσει σε πιο πρακτικά πράγματα, θεωρώ ότι θα είναι πολύ καλύτερα. Πατήσαμε στο κομμάτι του ότι μια χωρικά περιορισμένη, γεωγραφικά απομονωμένη περιοχή, οι κάτοικοι της έχουν μάθει να φτιάχνουν πράγματα μόνοι τους. Δηλαδή, πατάμε σε αυτό και πάμε με το δικό μας κομμάτι να το ενισχύσουμε. Δηλαδή, και εδώ που έρχεται λίγο η καταγωγή, ας πούμε, εγώ θυμάμαι σαν παιδάκι να λέω ότι ποιος θα φτιάξει το ποδήλατό μου, που δεν είμαι παιδί από το χωριό, το παιδί από το χωριό. Αυτός ξέρει να φτιάξει τα ποδήλατα. Γιατί αυτός ήταν πιο μακριά, ας πούμε, από την αγορά για να πάει να αγοράσει λάστιχα, σαμπρέλες, σίδερα. Στα χωριά υπάρχει παράδοση, ας πούμε, ότι υπάρχει κάπου ένα δωμάτιο όπου μαζεύουμε παλιοσίδερα. Το είδαμε και στα εργαστήρια που έχουμε επισκεφθεί, ας πούμε. Παντού υπάρχει ένας χώρος όπου ο κόσμος μαζεύει πράγματα, με τη λογική ότι κάπου θα τα χρησιμοποιήσει. Η βάση από τις κυψέλες που κυκλοφοράνε στο εμπόριο δεν την αποδέχομαι. Για ποιο λόγο? Γιατί είναι βαριά, έχει ξύλο σε μια κατάσταση η οποία σαπίζει, δηλαδή θα μπορώ, κάπου είχα δει πριν που δούλευα, εδώ, να το, αυτό εδώ, είναι μια βάση η οποία είναι τρίφωνας. Έχει 2-3 ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Καταρχήν είναι πάρα πολύ ελαφριά, είναι πούπουλο. Το γύρω-γύρω το ξύλο είναι από κέντρο. Γιατί εμείς είμαστε μέσα στο δάσος και όταν μπαίνουμε στη διαδικασία να κουπούν ξύλα, κάθε ξύλο πηγαίνει στη θέση του για συγκεκριμένη δουλειά. Αυτό είναι ένα κοντραπλαγέ το οποίο το κοντραπλαγέ θαλάσσης υποφέρει στα πλαϊνά, στα πλευρικά του. Εδώ δεν υπάρχουν πλευρικά γιατί είναι φιξαρισμένο στο ξύλο. Αυτή μπαίνει εδώ, που μπαίνετε εδώ πάνω, 4 φίδες και τέλος. Δεν αγοράζουμε ποτέ κυψέλη, αγοράζουμε μόνο κουτιά, γιατί δεν μπορούμε να φτιάξουμε ακόμα κουτιά. Οπότε αυτή μπορεί να θεωρηθεί μια πολύ καλή πατέντα, η οποία λύνει 2-3 προβλήματα. Και στο επίπεδο πάνω σε ένα τσιμέντο να κουμπίσει το μελίσι, το εσωτερικό κομμάτι είναι επικλινές, δηλαδή η υγρασία θα βγει έξω. Όταν αυτό έρχεται προς τα πίσω και έρχεται στο ψηλότερο σημείο, έχει ως αποτέλεσμα η απόσταση της μέλισσας με να βρει το πλαίσιο, θα τοποθετηθεί το πλαίσιο. Εάν ήταν η κυψέλη κανονική, η απόσταση ήταν αυτή. Οπότε εδώ πρέπει να χτίσει κάποια ποδαράκια για να ανέβει η μέλισσα. Μάλιστα, κατάλαβα. Τη στιγμή που αυτό πλησιάζει το πλαίσιο, οπότε η απόσταση για να ανέβει η μέλισσα πάνω είναι πολύ μικρότερη πίσω. Οπότε όσο πιο πίσω πάει, τόσο πιο πλησιάζει το πλαίσιο. Οπότε είναι κάτι το οποίο δεν μας αρέσει αυτό που κυκλοφοράει και το φτιάχνουν μέσα. Από τη στιγμή που το αγοράζεις αυτό, είναι ολόκληρη η κατασκευή. Δηλαδή, αγοράζεις ένα άδειο τελάρο. Τα πριτσίνια, για να μην χαλάει το ξύλο, βέβαια παίρνει δεύτερο κάρφωμα. Αυτό το κάρφωμα είναι δικό μας. Μπαίνει σε καρφωτικό και καρφώνεται έτσι, ούτως ώστε όταν ασκήσεις με ξέστρο μία πίεση για να αφαιρέσεις ένα πλαίσιο να μην σου ξεκαρφωθεί. Γιατί το καρφί είναι περασμένο έτσι. Την ώρα που πας να το σηκώσεις αυτό, αν δεν είναι καλά καρφωμένο, επειδή είναι καρφωμένο από πάνω προς τα κάτω το εργοστασιακό, θα μας ξεκαρφωθεί. Τώρα εδώ πρέπει να περάσει το σύρμα. Πάρουμε το σύρμα, αυτό το συγκεκριμένο,
θα μπορέσουμε να δούμε έναν άλλο τρόπο κατασκευής, συρμάτωσης δηλαδή, ο οποίος και αυτός είναι μια πατέντα. Την ώρα που αυτό θα βγει εδώ, μπορούμε να τεντώσουμε χωρίς να επηρεάζει το υπόλοιπο, γιατί είναι βεμβωμένο. Οπότε αυτό, εκτός από ότι πιάνει το σύρμα, κάνει και το ξύλο. Οπότε, χωρίς να χρειαστούμε κανένα ιδιαίτερο εργαλείο, μπορούμε να το καρφώσουμε αυτό. Τώρα θα πάρουμε μια εργοστασιακή κερίτρα, αυτή εδώ την κερίτρα, την οποία πρέπει να την αγοράσουμε, γιατί δεν είμαστε ακόμα στην κατάσταση να έχουμε μια πρέσα η οποία να μας πατήσει το δικό μας το κερί. Κερί έχουμε. Τον τρόπο να το πατήσουμε δεν έχουμε. Κανονικά θα πρέπει να το αφήσουμε αυτό 1-2 μέρες να πατήσει παντού. Γιατί τα σύρματα δεν είναι πάντα στο 0. Οπότε για να πατήσει παντού θα πρέπει να το αφήσουμε 1-2 μέρες και μετά να το βάλουμε εδώ. Και μόλις το βάλουμε εδώ, παίρνουμε αυτό το οποίο είναι συνδεδεμένο με ένα μετασχηματιστή και δημιουργούμε μια αντίσταση. Δημιουργούμε μια αντίσταση στο σύρμα, οπότε η θερμοκρασία λιώνει το κερί και πάει το σύρμα μέσα στην κερίτρα. Μέσω του σύρματος κάνεις τον αγωγό. Έγινε ο αγωγός, οπότε το σύρμα έχει βουλιάξει, θα μπορούσε να βουλιάξει με καλύτερο τρόπο και να μην φαίνεται καθόλου, απλά ήθελε το χρόνο του, τώρα το βιαστήκαμε. Αυτό είναι ένα πλαίσιο το οποίο θα πάει στην Κυψέλη και ως καινούριο. Και αυτό η μέλισσα θα το γεμίσει και θα το φτάσει μέχρι εδώ έξω. Αυτό είναι όλο της μέλισσας, κύριε, δηλαδή μόνο τη φλούδα βάλαμε εμείς. Αυτό το ξεραντήριο το έχω φτιάξει με τα χέρια. Με ανοξύδωτες σκάρες για να γίνεται αποξήρανση στα μύρτιλα. Όταν κάποια στιγμή δεν μπορούμε να διαθέσουμε τα φρούτα νοπά στην αγορά, δεν μπορούμε να τα πετάξουμε. Θα κάνουμε ένα ποσό μαρμελάδα, αλλά θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Κάνουμε χυμό με σιρόπι αγάπης για να το τρώνε οι διαβητικοί. Κάνουμε αποξηραμένα. Εδώ υπάρχει ένας ψηφιακός θερμοστάτης, ο οποίος ψηφιακός θερμοστάτης μπορεί να ρυθμίσουμε με ακρίβεια τη θερμοκρασία που υπάρχει στο χώρο. Το αισθητήριο είναι μέσα. Από εδώ μπαίνει ο αέρας, από εκεί βγαίνει ο αέρας. Και περνάει ο αέρας παράλληλα σε κάθε σχάρα. Η σχάρα είναι ξύλινη με ανοξίδωτη, γιατί όταν μιλάμε για προϊόν δεν μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με κάτι άλλο, ή σε ξύλο ή σε ανοξίδωτο. Οπότε, εάν αυτό συμβεί, ανάψουμε και τη λάμπα του για να βλέπουμε και γεμίσει σχάρες με μύρτιλα, όταν θα κλείσουμε την πόρτα, έχουμε μία ανακύκλωση του αέρα, η οποία είναι σε 50 βαθμούς, 52, 53, ακριβώς στο κάθε φρούτο που θέλουμε να το πάμε. Εδώ έχουμε μία απώλεια, δηλαδή αυτή η πλευρά δεν είναι κολλημένες οι σωλήνες μεταξύ τους, οπότε για να γίνεται εκτόνωση της υγρασίας. Και από τη στιγμή που θα το σφραγίσω και από τη στιγμή που θα μου υδρώσει τον τζάμι έναν πόντο από τη μια στην άλλη, σημαίνει ότι έχω μέσα, χωρίς να το βλέπω, παντού τον ίδιο βαθμό υγρασίας. Υπάρχει περίπτωση η κεντρική σχάρα να έχει ξεραθεί και η κάτω να ήταν πιο μαλακιά. Δηλαδή για να βγάλουμε τον ίδιο βαθμό υγρασίας σε όλα τα φρούτα, είναι δύσκολο σε μαζικές τέτοιες ποσότητες, γιατί μιλάμε για πολύ μεγάλο κομμάτι. Οπότε αυτό είναι μια μηχανή η οποία είναι βέβαια πειραματική. Πόσο καιρό τη λειτουργείς? 2 χρόνια. 2 καλοκαίρια. Έχεις κάνει δηλαδή τον έλεγχο τη δουλεύει και αποδίδει? Απόλυτα. Αν αγόραζες ένα αντίστοιχο μηχάνημα, πόσο θα σου κόστιζε και τώρα πόσα? Δεν υπάρχει αυτό το μηχάνημα, δεν μπορώ να το αγοράσω όπου να το ψάξω. Θα μου κόστιζε σίγουρα περισσότερο και οι διαστάσεις θα ήταν τελείως διαφορετικές. Και η μηχανή αυτή μπορεί να είναι τέλεια, αλλά δεν είναι δυνατόν να δουλέψει μέσα στο ξυλουργείο. Όταν πρέπει να αποξηράνουμε μύρτιλα, την πηγαίνουμε μέσα στο σπίτι. Α, είναι μετακινούμενη.
Βέβαια, είναι μερόδες. Αλλά δεν γίνεται τώρα εδώ μέσα στη σκόνη να φέρουμε φρούτα. Ναι, Οπότε τώρα είναι η αποθήκη εδώ που βρίσκεται. Οπότε πρέπει να την πάμε στο σπίτι. Στο σπίτι δεν μπορώ εγώ να βάλω σφραγίδα ετικέτα. Πού την έφτιαξα. Ναι. Οπότε, εάν δεν αποκτήσω ένα εργαστήριο υγειονομικού ενδιαφέροντος, δηλαδή πιστοποιημένο, έχω θέμα. Αυτό για να το κάνω πρέπει να μας βοηθήσει λίγο εκ των πραγμάτων το κράτος με τα προγράμματα. Και αυτό που κάνει μέχρι σήμερα δεν θεωρώ ότι είναι σοβαρή βοήθεια. Έχουμε τις πρώτες ύλες και θέλουμε ένα συσκευαστήριο υγειονομικού ενδιαφέροντος. Και εδώ είναι τώρα το παράδοξο της υπόθεσης που σου λέει ότι το 50% πρέπει να είναι δικό σου, αλλά και το 60% αυτού να είναι σε τραπεζικό λογαριασμό. Για να κάνω εγώ ένα πρόγραμμα 50-60 χιλιάδες, που είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω, πρέπει να παρουσιάσω στο τραπεζικό λογαριασμό 15-20 ευρώ. Πρέπει να καταλάβουν όλοι και αυτοί που είναι υπεύθυνοι σε κάποιες θέσεις και αυτοί που είναι στην παραγωγή του πρωτογενή, ότι άλλο είναι το ίσουμα και άλλο είναι το οροπέδιο και άλλο είναι το βουνό. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί δυστυχώς έχω κακιά πείρα. Μας συγκρίναν πάντα με το Βέλγιο. Παίρναν τις αποφάσεις στις Βρυξέλλες και ερχόταν εδώ και μας έλεγαν έτσι είπαμε. Τι είπες? Τη δεκαετία του 80 γίνανε σφαγεία στην Ήπειρο. Ας πω ένα τελείως απλό παράδειγμα. Μέτσοβο, Κόνετσα, Τζούμερκα συγκεκριμένα, εδώ από κάτω είναι το σφαγείο. Περάσαμε τώρα και αντί για σφαγείο έχει φορτηγά του Δήμου μέσα για πάρκινγκ των φορτηγών. Αυτά γίνανε με χρηματοδότηση από Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεκαετία του 80. Τα φτιάξανε και ξαφνικά έρχεται τη δεκαετία του 2000 και λέει κλείστε τα. Τι είναι αυτά, δεν τηρούν τις προδιαγραφές. Γιατί να πεις τη λέξη κλείστε τα? Παιδιά δεν τηρούν τις προδιαγραφές. Εξυγχρονίστε τα. Απλά πράγματα. Γιατί να μην το εξυγχρονίστε και είπαν το κλείστε τα. Κάποιος αποφάσισε, δεν ξέρω για ποια συμφέροντα, και φτάσει σε ένα σημείο τώρα ένας άνθρωπος που θέλει να σφάξει 10 κατσίκια από το ματσούκι, να είναι παράνομος, να θεωρείται λες και είναι. Υποχρεώνεται λοιπόν να πουλήσει σε μια μεγάλη εταιρεία ή σε μια αλυσίδα? 10 κατσίκια τι κάνουν, 300 ευρώ κάνουν 10 κατσίκια. Να πάει στα Γιάννη για να γυρίσει θέλει 150 ευρώ. Δηλαδή να τα δώσει στον δρόμο στα σφακτικά. Για να έχει 10 κατσίκια να ψήσει το πανηγύρι πλεολόγους. Φτάσαμε σε ένα σημείο και είμαστε έξω από την πραγματικότητα. Δεκαπλασιάστηκαν τα έξοδά μας. Και φτάσαμε σε μια να κάνουμε μαζική παραγωγή. Ξαφνικά να μην έχουμε δικαίωμα να σφάξουμε, να μην έχουμε δικαίωμα να κόψουμε, να μην έχουμε δικαίωμα τίποτε. Να έρθει ένας έμπορος κάποια στιγμή, θα φτάσουμε σε ένα σημείο τέτοιο με εξευτελιστική τιμή. Δυστυχώς στην Ελλάδα, από την εποχή που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Ένωση όταν μπήκαμε μας έδωσε τη δυνατότητα να κάνουμε μια πολύ γρήγορα ανάπτυξη. Δηλαδή, είχαμε τη δυνατότητα ένας που είχε 2 αγελάδες, ξαφνικά μπαίνοντας στην Ευρωπαϊκή Ένωση που τους έδωσε μια επιδότηση κοντεύει 300 ευρώ η αγελάδα, να μπορείς να φτιάξεις 100 αγελάδες. Ενώ παλιά δεν το διανοούνταν κανένας αυτό το πράγμα. Δεν μπορούσε να γίνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, μπορούσε να πάρεις επιδότηση για κάποια μηχανήματα, να κάνεις το ένα, να κάνεις το άλλο. Αλλά οι Ευρωπαίοι δίναν τις επιδοτήσεις, τις δίναν για όλο τον κόσμο, για τους Γάλλους, για τους Γερμανούς, για τους Έλληνες. Εμείς όμως δεν είχαμε ανθρώπους να τις πάρουμε και τις πήραμε πολύ βιαστικά. Δηλαδή, σου έλεγε το πρόγραμμα, μπες και το Μάιο πρέπει να καταθέσεις τα χαρτιά, να έχεις ολοκληρώσει. Και διαπίστωνες εσύ ότι καν υπάρχει στην Ελλάδα εργοστάσιο που να έχει αυτά τα πράγματα, τα εργαλεία. Κάτι που στη Γαλλία ήταν πριν 30 χρόνια ήδη απορριπταίο ή στο Βέλγιο. Εμείς εδώ το πλάσαρε ένας σαν αντιπροσωπεία, αφού το βρήκε πολύ φτηνό εκεί και ξεπερασμένο, το έφερε εδώ και το είχε στην έκθεση τη δικιά μας. Συγκεκριμένο παράδειγμα, θα σου πω με τις παγίδες στα ζώα. Αν και εγώ προσωπικά δεν ήθελα παγίδες. Γιατί τα άγρια τα γελάδια δεν χρειάζονται παγίδευση. Μια φορά το χρόνο σε ένα εμβόλιο μπορεί να το χρειαστείς αυτό. Και αυτό μπορεί να το κάνεις με κάποιον άλλο τρόπο. Μας υποχρεώσαν να έχουμε παγίδες. Και πολλά λεφτά τώρα για να βάλεις για 250 γελάδια παγίδες. Είναι κοστολόγιο, τα μισά λεφτά από το στάβλο. Και μας υποχρεώσαν να κάνουμε παγίδες που ήταν για γαλακτοφόρες αγελάδες. Όταν το φτιάξαμε, μετά διαπιστώσαμε ότι υπάρχει στη Γαλλία άλλες παγίδες που ήταν για τέτοιες αγελάδες. Τότε εδώ στην Ελλάδα δεν υπήρχε. Με βάση αυτά που λέμε τώρα, τι προσδοκάτε από αυτή την ιδέα που συζητήσατε σήμερα εδώ?
Τι περιμένετε να γίνει, τι θα θέλατε να Μπορούμε γίνει? καταρχήν να έχουμε επαφή και να συζητάμε με τα προβλήματα. Οτιδήποτε πρόβλημα. Δηλαδή και να φαίνεται ότι δεν μπορεί να είναι υλοποιήσιμο, μπορεί να φανεί. Δηλαδή ο καθένας έχουμε σκεφτεί κάτι που είναι ημιτελές στο μυαλό μας. Θα δούμε μέσα από την επικοινωνία. Πιο πολύ το βλέπω σαν να μας βοηθήσει να επικοινωνήσουμε με τους ανθρώπους του πλανήτη, δηλαδή με τους Αμερικάνους, με τους Ευρωπαίους, με τους Ασιάτες, τι έχουν κάνει σε αυτό το τομέα. Έχει ο άλλος ένα χωράφι, έχει ένα πρόβλημα με ζυζάνια, έχει ένα πρόβλημα με οτιδήποτε. Μπορεί να φανταστείς να μην χρησιμοποιήσουμε ευρείας τεχνολογίας μηχανήματα. Δηλαδή θέλω να οργώσω ένα χωράφι, δεν θέλω να το οργώσω ούτε σαν τον παππούς μου να παιδεύομαι με την αγελάδα, να ημερέψω μια αγελάδα για να τραβήξει, αλλά ούτε και να αγοράσω ένα τρακτέρ που κάνει 80.000 ευρώ. Δεν κάνω απόσβεση ποτέ. Θέλω να βρούμε μια πατέντα πιο απλή, πιο εύκολη, που να μπορώ να είναι ενδιάμεσο πράγμα. Να μπορεί να είναι παραγωγικό για το χωράφι. Γιατί τα χωράφια τώρα τα παρατήσαμε όλοι. Δεν συμφέρει, λες. Έχω ένα χωράφι άφησο παππούς 4 στρέμματα. Δεν συμφέρει. Να το βάλεις με εργάτες, να ξεπλατιστώ, να πληρώσω για ένα εργάτη, να δώσω 50 ευρώ με τον κασμά. Δεν θα βγάλει τίποτε από το μεροκάμιο. Θέλω 500 ευρώ να το ξελακώσω μόνο. Να βάλω τρακτέρ, τι τρακτέρ. Πρέπει να φτιάξω δρόμο. Δηλαδή μπαίνει σε μια διαδικασία τραγική. Η λέξη εργαλείο δεν είναι κάτι που έχουμε στο μυαλό μας, ότι θα είναι κάτι μεταλλικό ή ξύλινο που θα είναι σαν κάτι να σκαλίσει, κάτι να. Δεν μπορεί να το κάνεις με τα δάχτυλα μόνο. Μια προέκταση των δαχτυλών. Εργαλείο για μένα είναι μια ευρύτερη έννοια. Εργαλείο είναι το πάνε, είναι η επικοινωνία. Δηλαδή μπορεί μέσα αυτό που κάνουν τα παιδιά τώρα να είναι για το μέλλον της κτηνοτροφίας και της γεωργίας στην περιοχή και στην ευρύτερη περιοχή και παντού και σε όλο τον κόσμο. Άμα το στηρίξουμε όλοι, μπορεί να φτάσει να βοηθήσει πολύ την κατάσταση, δηλαδή να δημιουργήσει για όλο τον κόσμο. Όχι μόνο για την Τζουμέρκα. Μπαίνει ο άλλος στο διαδίκτυο για να βρίσκει ένα χρήσιμο πράγμα από αυτό το πράγμα. Από την Τουρκία, από τον Καναδά. Είναι χρήσιμο, εγώ ενθουσιάστηκα με αυτό. Στην Ελλάδα υπάρχει το πρόβλημα του χώρου. Δηλαδή όλες οι εταιρείες και οι παραγωγές έχουν οργανωθεί, τα μηχανήματα, όλη η δουλειά έχει γίνει για τη μαζική παραγωγή. Κάθε φορά πάμε να βγάλουμε κάτι περισσότερο και κάτι μεγαλύτερο. Αυτό σε έναν τόπο σαν τον ελλαδικό χώρο, με τέτοιες διαφορές γεωμορφολογικά δηλαδή, ορεινές περιοχές και μικροί τόποι γενικά, δεν μπορούν να ταιριάξουν τα μηχανήματα αυτά και οι λύσεις που υπάρχουν, ας πούμε, για τις απέραντες πεδιάδες της Αμερικής ή του Καναδά ή της Ουκρανίας, της Ρωσίας, δεν μπορούν να ταιριάξουν οι λύσεις που υπάρχουν σε αυτές τις περιοχές. Γι' αυτό βλέπετε μια τεράστια αποπαραγωγικοποίηση στις ορεινές περιοχές της Ελλάδας κυρίως, γιατί δεν είναι συμφέρουσες αυτές οι λύσεις για μικρούς τόπους. Οπότε θα πρέπει να αναπτύξουμε, νομίζω συλλογικά και χωρίς πατέντα, νέες δικές μας λύσεις, οι οποίες να βολεύουν τη δικιά μας πραγματικότητα, τη δικιά μας καθημερινότητα. Καλά, αυτό έχει και πολλές συνδέσεις, ας πούμε, με το παραγωγικό μοντέλο της χώρας, ας πούμε, και τα λοιπά, που ενώ κατευθύνεται, ας πούμε, σε μια μαζική παραγωγή, ωστόσο βλέπουμε ότι ο τόπος μας δεν ευνοεί τη μαζική παραγωγή. Και αντίθετα θα έπρεπε να κατευθυνθούμε σε μικρές, ποιοτικές όμως παραγωγές. Γιατί ο τόπος το προστάζει. Πώς θα περιγράφαμε αυτό που πάει να γίνει εδώ στα Τζουμέρκα? Είναι μια προσπάθεια που δύσκολα μπορείς να την περιγράψεις στους περισσότερους από τους ανθρώπους με τους οποίους οι οποίοι ασχολούνται με την παραγωγή στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, γιατί οι ηλικίες δεν το επιτρέπουν. Για να καταλάβουν ακόμα και αυτοί που δεν έχουν επαφή με την τεχνολογία, ίσως αν τους έφερα ένα παράδειγμα από παλιά, που εργάζονταν όλοι μαζί για να φτιάξουν ένα εργαλείο, για να κάνουν μια δουλειά, τότε ίσως θα καταλάβαιναν ότι η δύναμη
μιας συνεργατικής δουλειάς είναι πολύ καλό και τώρα που το ίντερνετ μας δίνει δυνατότητα να συνεργαστούμε με ιδέες και ανθρώπους από κάθε γωνιά του πλανήτη, μπορεί μια μικρή κοινότητα στην κορυφή εδώ των Τζουμέρκων, ας πούμε, που βρισκόμαστε, να είναι μια κοινότητα εκατομμυρίων ανθρώπων σε ορεινές περιοχές σε κάθε γωνιά του πλανήτη, η οποία να αντιμετωπίζει το ίδιο πρόβλημα. Και όλα αυτά τα μυαλά και οι άνθρωποι και το τι μπορούν να σκεφτούν μπορούν να λύσουν το πρόβλημα πολύ πιο γρήγορα και να δώσει ο ένας ιδέες και λύσεις στον άλλον πολύ καλύτερα. Μεταξύ αυτών των κοινοτήτων υπάρχει συνεργασία. Δηλαδή δεν λειτουργεί κάθε μία μόνη της και ο λόγος είναι προφανής, γιατί δουλεύοντας μαζί, ας πούμε, καταφέρνουν και εξελίσσουν ακόμα περισσότερα και δεν χρειάζεται να ανακαλύπτουν κάθε φορά τον τροχό, ας πούμε, και πατάνε πάνω σε ήδη υπάρχοντες λύσεις και τις προσαρμόζουν στις δικές τους ανάγκες. Είμαι τεχνολόγος τροφίμων, δουλεύω στην εκπαίδευση ενηλίκων και σαν άνθρωπος και λόγω του αντικειμένου με ενδιαφέρει πολύ η αειφορία, η δημοκρατία των τροφίμων και τα τοπικά συστήματα παραγωγής που αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολιτικές που τα ευνοούν και τα σμπρώχνουν. Και βλέπω με πολύ ενδιαφέρον την έρευνα των παιδιών, δηλαδή θέλω να το δω από την αρχή του και να δω αν μπορεί να δουλέψει με συλλογικότητες στα τοπικά συστήματα ανάπτυξης και με τα καινοτόμα, με τα εργαλεία που προσπαθούν να στήσουν και θα ήθελα πάρα πολύ να δω την πορεία του. Και αν μπορώ να βοηθήσω, εννοείται. Έχω τελειώσει μηχανολόγος από ΕΠΑΛ, ασχολούμαι από μικρός με αγροτικά, βάζω κήπους και ενδιαφέρομαι να δω. Είχα μεγαλώσει στα συμπράγματα, μετά φύγαμε στα Γιάννηνα και απλά με ενδιαφέρον πολύ το κομμάτι με τα αγροτικά μηχανήματα και ήθελα να δω τι ακριβώς θέλουν τα παιδιά τώρα εδώ να χτίσουν και να βοηθήσω όσο μπορώ. Γενικά και για μας αυτή η όλη διαδικασία είναι κάτι σχετικά καινούριο, ας πούμε. Θεωρώ ότι ήταν επιτυχημένη η συνάντηση αυτή που κάναμε χθες, με βάση και το τι περιμέναμε να πάρουμε από αυτήν. Φάνηκε ότι ο κόσμος, παρόλες τις δυσκολίες από τις καιρικές συνθήκες που υπήρχαν και ότι το γεγονός ότι η πρόσβαση στο συγκεκριμένο χώρο που έγινε ήταν σχετικά δύσκολη, παρόλα αυτά δείξανε ότι τους άρεσε η ιδέα, έτσι όπως επικοινωνήθηκε πριν τη συνάντηση και κατά τη διάρκεια της συζήτησης δείξανε ότι ένα ενδιαφέρον για το τι γίνεται, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν είχαν πολύ ξεκάθαρη εικόνα για το τι ακριβώς συζητάμε, αλλά κυρίως από το διάλογο που έγινε μετά τη σχετική παρουσίαση για τα του εγχειρήματος, νομίζω ότι πήγε σχετικά καλά και περιμένουμε να δούμε και όταν θα ξεκινήσουμε να κάνουμε πράγματα στην πράξη, πώς αυτό θα μεταφραστεί, ας πούμε, στη συμμετοχή τους στις δραστηριότητες, όταν θα ξεκινήσουμε δηλαδή να φτιάχνουμε τα μηχανήματα, γιατί νομίζω ότι ένας ενθουσιασμός στην αρχή υπάρχει πάντα, αλλά θα περιμένουμε να δούμε πώς αυτό θα γίνει και στην πράξη. Ο καθένας τώρα που είναι εκεί πέρα υπάρχει ένα ολόκληρο background ιστορίας για το κάθε άτομο, τουλάχιστον από αυτούς που ξέρει. Που κάποιοι γνωριζόντουσαν προφανώς, κάποιοι ήταν από την Πράγματα, κάποιοι από γειτονικά χωριά. Ένα άλλο κομμάτι που θα μπορούσε να βοηθήσει είναι ο χώρος που επιλέξαμε, δηλαδή δεν ήταν σε ένα ψυχρό συνεδριακό κέντρο των κλασικών προγραμμάτων, ας πούμε, αλλά ήταν σε αυτό το καταφύγιο, σε ένα χώρο που μας αρέσει. Και πολύ βασικό σε όλο αυτό είναι να καταλάβει ο κόσμος ότι δεν ερχόμαστε σαν ειδικοί, δηλαδή που θα φτιάξουμε εμείς τις λύσεις. Δηλαδή το νόημα όλου αυτού είναι ότι όλα τα κάνουμε μαζί, δηλαδή αξιοποιούμε την πείρα των ανθρώπων αυτών. Εμείς αξιοποιούμε βέβαια και τα σχέδια που υπάρχουν στο διαδίκτυο, αλλά όλα αυτά τα παντρεύουμε στην ουσία, δηλαδή γίνεται ένα μείγμα αυτών. Πώς μπορεί να δεθεί ο ακτιβισμός με την έρευνα και την τοπική κοινωνία, ότι αυτό που κάνουμε πολλές φορές εμείς ονομάζεται συμμετοχική έρευνα δράσης. Αυτό σημαίνει ότι δεν είσαι απλά ένας ερευνητής που είσαι από πάνω και παρακολουθείς και κάνεις τα ερωτηματολόγια σου και βγάζεις τα στατιστικά σου. Είσαι και ένας ακτιβιστής και ένας ερευνητής, ο οποίος συμμετέχει μέσα στην ίδια τη διαδικασία την οποία θέλει να παρατηρήσει και ο στόχος πέρα από το να την παρατηρήσει και να βγάλει συμπεράσματα
είναι να διαμορφώσεις και να επέμβεις και εσύ σε αυτή τη διαδικασία την οποία παρατηρείς. Επομένως αυτό φέρνει και τα τρία πράγματα μαζί. Οπότε έχεις την τοπική κοινωνία και εσύ επενεργείς, γίνεσαι ένα με αυτούς. Ναι, μεν υπάρχει τοπική διάσταση στο όλο θέμα που έχει να κάνει με την κατασκευή, αλλά γενικά το όλο το σχεδιάζω παγκόσμια κατασκευάζω τοπικά δεν αφορά το τοπικό. Αφορά, ας πούμε, τη συνεργασία. Δηλαδή υπάρχουν και συνεργασίες της τοπικής κοινωνίας με άλλη κοινότητα που είναι, ας πούμε, στη Γαλλία. Είναι και αυτό μια διάσταση που θέλουμε να τη δώσουμε. Και ο λόγος που επιλέξαμε να πάμε στα Τζουμέρκα είναι γιατί αν καταφέρει και το μοντέλο αυτό δουλέψει σε μια περιοχή όπως είναι τα Τζουμέρκα με όλα τα προβλήματα που υπάρχουν εκεί πέρα κτλ. Αυτό ίσως να δείχνει ότι σε ευνοϊκότερες συνθήκες θα είναι πιο εύκολο να δουλέψει. Δηλαδή εμείς πήγαμε εκεί πέρα γιατί πιστέψαμε ότι είναι μια έξτρα πρόκληση στην οποία θα μπορέσουμε να καταλάβουμε κάποια πράγματα. Τουλάχιστον και αν δεν πετύχει ακόμα, είναι σημαντικό να καταλάβουμε γιατί αποτύχαμε. Δηλαδή, εμείς προσπαθούμε να κινηθούμε με ένα τέτοιο τρόπο, να καταγράφουμε το τι γίνεται, έτσι ώστε να καταλάβουμε αν αποτύχει, γιατί απέτυχε, τι έπρεπε να γίνει διαφορετικά ή τι δεν λειτουργεί. Εδώ τοπικά είναι εύλογο κάποιος που ασχολείται με την κτηνοτροφία να θέλει να δώσει προτεραιότητα σε ένα εργαλείο που βοηθάει την κτηνοτροφία. Ναι. Ένας που είναι στη μελισσοκομεία να βοηθάει τη μελισσοκομεία. Ναι. Κάποιος που είναι στην υλοτομία να βοηθάει την υλοτομία. Όταν, ας πούμε, όλοι μαζί προσπαθούμε να σχεδιάσουμε κάποια εργαλεία, πώς το βλέπετε αυτό, ότι μπορούμε να συνεννοηθούμε για το τι προτεραιότητα θα βάλουμε και πώς θα τα χρησιμοποιούμε μετά? Θα είναι κοινά, θα είναι ατομικά. Όλα είναι οι προτάσεις μέσα σε αυτό το χώρο. Όταν θα έρθω να επισκεφτώ τα παιδιά στο Καλέντζι, παραδείγματος χάρη, είναι σε άλλο χώρο που θα βρεθούμε, θα έχω μια πρόταση. Θα έχω στο μυαλό μου μια πρόταση. Θέλω αυτό. Το δικό μου πρόβλημα. Εκεί θα δω και κάτι άλλο που είπε ο άλλος. Μπορεί να έρχομαι για το μυαλό μου για το δικό μου πρόβλημα και ξαφνικά να με ενδιαφέρει πιο πολύ το άλλο πρόβλημα που θα δω. Μπορεί να έρχομαι για ένα πρόβλημα δικό μου εγώ για σκαπτικό μηχάνημα, ξέρω εγώ κάτι, και να με ενδιαφέρει το μελισσοκόμο. Πιο πολύ. Μπορεί τι έκανε και να πω και μια ιδέα και να προωθήσουμε. Είναι τρόπος ζωής και είναι τρόπος σκέψης. Δηλαδή, μέσω από αυτά τα προγράμματα και μέσω από συνέργειες, πολλοί άνθρωποι μαζί, συζητώντας σκέφτεσαι, λέει ο σοφός, θα φέρουν ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Πρώτον, γιατί κάποιος είναι καλός σε ένα συγκεκριμένο σημείο, κάποιος είναι κάπου αλλού. Ήταν μέσα σε μια στάνη 4-5 βοσκοί. Δεν ήταν ένας. Γιατί δεν γινόταν ένας? Γιατί για να πας από πάνω ήθελες μία μέρα, για να γυρίσεις ήθελες μία μέρα και έπρεπε να κάνεις μπάνιο. Έπρεπε να φας, να πάρεις πρώτες ύλες, να κατεβάσεις. Οπότε υπήρχε βάρδια. Γιατί αυτό δεν ήταν συνεταιρισμός? Γιατί δεν γινόταν αλλιώς? Η ανάγκη έκανε μια ομάδα ανθρώπων να ενώσουν τα κοπάδια τους και δεν υπήρχε πρόβλημα μοίρασης. Ο ένας είχε 100, ο άλλος 200, ο ένας θα έκανε 3 μέρες βάρδια, ο άλλος 6. Ο ένας θα έπαιρνε 3 αντενικέ διατηρή, ο άλλος θα έπαιρνε 6. Δηλαδή, ανάλογα με το κεφάλαιο που είχε στο ζωικό, σου βγαίνει και η βάρδια. Πόσο θα δουλέψεις, πόσες μέρες θα καθίσεις στο βουνό και πόσο χρόνο θα πάρεις. Αυτό είναι πολύ απλό σήμερα να αντιγραφεί, γιατί το βουνό που ήταν στα 2 χιλιόμετρα και δεν γινόταν αλλιώς, κατέβηκε στα σπίτια μας και δεν γίνεται εδώ πλέον αλλιώς. Από μόνο σου. Εάν δεν κάνουμε συνέργειες και αν δεν δημιουργήσουμε κεντρικές μηχανές να μπορούν να μας εξυπηρετούν, γιατί το θέμα είναι ποιος παίρνει το γάλα από την αγελάδα, όχι ποιον είναι η αγελάδα. Εγώ τώρα ήρθα σε επαφή, ας πούμε, για ένα σκοπό με συγκεκριμένους ανθρώπους οι οποίοι και αυτοί παράγουν και έχουν ίσως πάνω κάτω τα ίδια προβλήματα που αντιμετωπίζω και εγώ. Μαζί θα προσπαθήσουμε να τα λύσουμε και όταν τα λύσουμε, τότε θα έχει δημιουργηθεί αυτόματα έτσι κάτι πιο μαγικό. Με την συλλογική μας προσπάθεια και τη συλλογική μας δουλειά θα έχουμε βρει έναν τρόπο να λύσουμε τα καθημερινά μας προβλήματα. Αυτό έχει χρόνια να συμβεί στον ελλαδικό χώρο. Τότε οι κοινότητες προσπαθούν να συνεργαστούν ελήψη κάποιου κράτους, κοινωνικού ή οτιδήποτε, για να λύσουν τα προβλήματα. Για παράδειγμα, όλα τα αρδρευτικά δίκτυα της περιοχής
είναι φτιαγμένα επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Δεν είναι φτιαγμένα από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, από το τότε κράτος. Είναι φτιαγμένα από τις κοινότητες που προσπαθούσαν και την προσωπική δουλειά των ανθρώπων που προσπαθούσαν να λύσουν το πρόβλημά τους. Αυτό από τη δημιουργία του κράτους και μετά είναι στην ευθύνη του κράτους. Έχει σταματήσει να απασχολεί τις κοινότητες. Δηλαδή, έχουμε παραχωρήσει το δικαίωμα αλλά και την υποχρέωση, τη δικιά μας, να λύνουμε τα προβλήματά μας στο κράτος. Περιμένουμε το κράτος να έρθει να μας τα λύσει και εμείς δεν έχουμε καμία τέτοια υποχρέωση, ούτε δικαίωμα όμως. Γιατί αν εγώ σήμερα προσπαθήσω να φτιάξω ένα αρθρευτικό δίκτυο στην περιοχή με κάποιους άλλους ανθρώπους που τους ενδιαφέρει ίσως, δεν ξέρω αν το κράτος θα μου δώσει αυτό το δικαίωμα. Να αξιοποιήσω τα νερά, το έδαφος για να μπορέσω να φτάσω το νερό να αποκτήσει τα χωράφια. Αν δούμε τα πράγματα από ένα πρίσμα συμμετοχικού σχεδιασμού, συλλογικής κουλτούρας και αποκεντρωμένης δουλειάς για να παραχθεί αυτό το διαφορετικό, τι άλλα επίπεδα μπορεί να απελευθερώσει μια τέτοια ιδέα? Γενικά νομίζω ότι στην Ελλάδα είμαστε ακόμα πίσω σε σχέση με το που βρίσκεται ο υπόλοιπος πλανήτης ή εν πάση περιπτώσει πιο αναπτυγμένες τεχνολογικά χώρες στο επίπεδο του ελεύθερου λογισμικού, γενικά της ελευθερίας στο θέμα του διαδικτύου, ας πούμε, της πληροφορίας. Το αν υπάρχει δηλαδή ελεύθερη πληροφορία και το κατά πόσο, αφού υπάρχει ελεύθερη πληροφορία, πώς μπορούμε αυτή την πληροφορία να την αξιοποιήσουμε συλλογικά, γιατί είναι πιο αποδοτικό, αυτός είναι ο λόγος, για να φτάσουμε κάπου παραπέρα. Νομίζω ότι το κλειδί βρίσκεται στην ελεύθερη πληροφορία. Δεν υπάρχει πολύ ελεύθερη πληροφορία αυτή τη στιγμή και δίνεται μια μεγάλη μάχη. Και τώρα και τα επόμενα χρόνια θα δοθεί πάνω σε αυτό το ζήτημα. Το αν η πληροφορία θα είναι ελεύθερη και αξιοποιήσιμη από ανθρώπους ή συλλογικότητες.